Λοιπόν, αγαπητοί φίλοι, συνεχίζουμε με την απογευματινό πρόγραμμα των δράσεων μας. Σήμερα έχουμε την τιμή, έχουμε μαζί μας σήμερα τον κύριο Γκάρι Σπόγαν από το Γραφείο Εράσμους και Διεθνών Σχέσεων του Κρήτης. Ο κύριος Owens βρίσκεται καθημερινά στο Ηράκλειο, αλλά τα ξέρει πάρα πολύ συχνά στα Χανιά για να ενημερώνει τους κριτές μας για τα θέματα Εράσμους και μετακινήσεων. Εκτός από αυτή τη δραστηριότητα, έχει αναπτύξει έντονη δραστηριότητα κορυφαία σε διεθνές επίπεδο σε σχέση με θέματα αρχαιολογικά. Ο ίδιος θα σας μιλήσει για τις σπουδές του και το διδακτορικό του. Και στα τελευταία συντακτικά νέα θα σας πει ο ίδιος σε σχέση με το δίσκο της Πεστού, την ανάγνωση του δίσκου, το debate που υπάρχει τελευταία σε σχέση με την χρησιμότητά του και τα λοιπά και τα λοιπά και τα λοιπά. Σε ευχαριστούμε για την παρουσία του Γκάρι και εύχομαι θα πέσει καλά να ετοιμάσει όλες τις μας. Ευχαριστώ, Μιχάλη. Με ακούτε? Ναι. Το έχω ετοιμάσει στα ελληνικά, που δεν είναι η πρώτη γλώσσα μου. Λέω συγγνώμη εκ των προτέρων για τα λάθη που θα κάνω. Όχι αν, όταν κάνουμε. Παιδιά, αν μιλάτε τώρα από την αρχή, κερδίζετε πολύ χρόνο. Το έχω προσέξει. Χαίρετε και καλή Σαρακοστή. Τα Χανιά είναι πραγματικά όνειρο. Μερικά ελληνικά που ακούω που είναι σωστά, τα θυμάμαι. Είναι πάντα η χαρά μου και η τιμή μου να είμαι εδώ και βρίσκομαι στην όμορφη πόλη σας. Σήμερα η χαρά μου είναι διπλή. Επειδή βρίσκομαι εδώ για το πρόγραμμα Erasmus με το ΤΕΙ Κρήτης, αλλά και για το δίσκο του Πεστού. Συνήθως, ερχόμαστε το καλοκαίρι με την οικογένεια που τους αρέσει ιδιαίτερα το μαράθι, το κομμάτι. Που είναι μόνο ένα τέταρτο από το ΤΕΙ στο Καλέρο. Καλή τοποθεσία. Όποτε η χαρά μου τότε είναι τριπλή. Η οικογένεια εκεί, με την καριέρα και με την έρευνα. Πριν πάω μέσα στην ομιλία, θα σας πω μερικά πράγματα που έχει σχέση με αυτά που είπαμε πριν. Το νησί μου έχει προσφέρει πολλά, είμαι ευγνώμων γι' αυτό. Αλλά επίσης σκέφτηκα μερικά άλλα πράγματα. Πέρυσι κάνουμε ένα συνέδριο στο Ηράκλειο για αρχαία ελληνική τεχνολογία. Και πολύ ενδιαφέρον και πολύ ενδιαφέρον από τα σχολεία. Είχε κάνει μια ομιλία εκεί για γραφές και γλώσσες ή πρώτες τεχνολογίες με δύο ερωτηματικά. Η τεχνολογία και η λογοτεχνία, όπως λένε στο ΤΕΙ, είναι πολύ κοντά. Αυτό που έχει σημασία, σαν το τραπέζι που μου έκανε μεγάλη το μεσημέρι, είναι να κάτσουμε μαζί και να μιλήσουμε, να δούμε από διαφορετικές επιστήμες και να επικοινωνούμε. Έχει σημασία η τεχνολογία, αρχαία ελληνική επιστήμη, και χάρηκα πάρα πολύ που είμαι μαζί με το μηχανισμό των αντικειτήρων. Αν μπορούσα να έχουμε εδώ και το Stonehenge, θα είμαι πανευτυχής. Αυτά που μου αρέσει. Η τεχνολογία και επιστήμη στην αρχαία Ελλάδα ήταν το θέμα πέρυσι και μετά άρχισα να σκεφτώ για άλλα πράγματα. Πήγαμε στις Βρυξέλλες με τον κύριο Γιάννη το Κάλλιο Κάτσο για το ΤΕΙ. Και μετά πήγαμε στην Θεσσαλονίκη για τα βραβεία του ΤΕΙ. Που εγώ δεν είχα οργανώσει και ένα summer school, ήταν ωραία που με πήραν στη Θεσσαλονίκη με τον Μιχάλη, με τον Κώστα, με τον Γιάννη, με όλους. Αλλά είπα ότι θα πήγαινε στη Θεσσαλονίκη, μόνο αν είχα μία μέρα ελεύθερη για μένα να πάω στην Βεργίνη. Και because το ΤΕΙ είναι πολύ συνεργάσιμο, συμφωνούσαν και πήγα στην Βεργίνα στο τάφο του Φίλιππου. Πήγα να δω τον πατέρα του Μεγάλου Αλέξανδρου. Τόσο κοντά είμαστε στην ιστορία. Και άρχισα να σκεφτώ όλα αυτά που περνάει η Ελλάδα, τα προβλήματα που έχουμε. Δεν πρέπει να μάθουμε κάτι από το παρελθόν. Φωνάζουμε για την ιστορία μας που νίκησε όλους. Συμφωνώ. Αλλά δεν μαθαίνουμε από τα μαθήματα. Εγώ θα ήθελα να μάθουμε κάτι. Και σκέφτηκα για την αγαπημένη μου ζωγραφική, η Σχολή των Αθηνών. Σοκράτη, Πλάτο, Αριστοτέλης. Δάσκαλος, μαθητής, δάσκαλος, μαθητής. Ένα αιώνα σοφίας. Ένα αιώνα επιστήμης. Ένας δίνει τη γνώση του στον άλλο. Συνεχίζεται και προσφέρουν ένα στο άλλο. Αν ήταν η Ακαδημία των Αθηνών στο ΤΕΙ Κρήτης τώρα, θα τους δώσουμε και ένα tablet. Να δουλέψουν με σεβασμό
Ένας Ιταλός μου έδωσε αυτό που είμαι το όμορφο, δεν είναι καλά. Σημασία έχει η επικοινωνία μεταξύ μας. Γι' αυτό είμαι ευγνώμων στους συνάδελφους που μου βοηθάνε με τεχνικά θέματα. Αλλά σκέφτηκα, Μακεδονία, Φίλιππος, έφτιαξε ένα κράτος με καλά οικονομικά. Έφτιαξε ένα στρατό και τα έδωσε στο Μεγάλο Αλέξανδρο. Αλλά σκέφτηκε ο Φίλιππος ότι αυτά δεν ήταν αρκετά. Δεν είναι αρκετά μόνο το κράτος να έχει αυτά, μόνο να έχει στρατό. Ο ηγέτης πρέπει να έχει μόρφωση. Και μου φαίνεται ότι ειδικά στο κράτος μας τώρα, και εγώ ψηφίζω εδώ, ειδικά στο κράτος μας, στην άποψή μου υπάρχει έλλειψη ηγεσίας. Δεν υπάρχει κάποιος να μας εμπνέει, να μας πάρει μπροστά. Αυτή είναι η αίσθηση που έχω. Ο Φίλιππος κάλεσε τον Αριστοτέλη να έρθει να διδάξει τον Αλέξανδρο. Ο Αλέξανδρο μετά πήγε στις μάχες του, πήγε παντού. Έκανε κάτι πριν το Εράσμος, εξήγησε. Πήρε το στρατό μαζί του, είχε τα λεφτά, είχε την δύναμη από τον Φίλιππο να αλλάξει τον κόσμο. Και αυτό έκανε. Άρα ήταν μια απόφαση να κάνει κάτι. Αλλά δεν ξέχασε το δάσκαλο του. Ο Αλέξανδρος μάζεψε φυτά για το Αριστοτέλη και τα έστειλε πίσω στην Μακεδονία να κάνει τις μελέτες του. Να υπάρχει σεβασμός, αυτό είναι πολύ ωραίο. Ο Αλέξανδρος και ο φίλος του Πτολεμαίος πήρε την Αίγυπτο και έφταξε την βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας. Η σημερινή βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας, στην απόψη μου, είναι το διαδίκτυο. Έχει γνώσεις για όλους μέσα, εξετάται από εμάς πώς θα τις χρησιμοποιούμε. Αυτό θέλω να πω στους φοιτητές. Έχετε πάρα πολλές ευκαιρίες. Εξετάται από εσάς τι θα κάνετε. Τώρα πάμε στην ομιλία. Συγγνώμη που πίνω, είναι νερό, όχι βακί, αλλά το κρασί είναι πολύ ωραίο. Δηλαδή είμαστε στην Κρήτη που μας έχει προσφέρει τόσο πολλά. Θα είπα για το Stonehenge και σήμερα το πρωί μιλήσαμε για το πρόγραμμα Erasmus και για την εκπαίδευση, το μέλλον της Ευρώπης. Τώρα θα μιλήσουμε για το παρελθόν, τη μινωική Κρήτη, τη μυθολογία, τη μινωική θρησκεία και ειδικά το δίσκο της Φεστού, το ένιγμα της μινωικής Κρήτης. Προσωπικά βρέθηκα στην Κρήτη για 6 μήνες πριν από 25 χρόνια. Παιδιά να προσέχετε. Και η Κρήτη μου έχει προσφέρει οικογένεια, υγεία, καριέρα, την εκπαίδευση στο ΤΕΙ και έρευνα με τις μινωικές γραφές. Αισθάνομαι ευγνώμων και γι' αυτό η ομιλία μου αποτελεί ένα μικρό αντίδοτο για όλα τα όμορφα που μας έχει προσφέρει απλόχερα η μητέρα Κρήτη. Η Κρήτη για μένα είναι culture and respect in European technology and education. Δηλαδή, Κρήτη σημαίνει πολιτισμός και σεβασμός στην ευρωπαϊκή τεχνολογία και εκπαίδευση. Με σημαντικούς εκπρόσωπους ανά τους αιώνες της ιστορίας της, όπως ο Θεοδικόπουλος, ο Κατσιντζάκης και ο αγαπημένος μου ο Ψηλούδης. Η Κρήτη όμως έχει λόγο να είναι περήφανη και για τα σύγχρονα εκπαιδευτικά της ιδρύματα, όπως το Πανεπιστήμιο, το Πολυτεχνείο και το ΤΕΙ μας. Πρόσφατα με κάλεσαν να δώσω μια ομιλία στο TEDx για την έρευνα που κάνουμε και το έκανα στα αγγλικά, επειδή θα κυκλοφορεί στο YouTube. Και αυτή η τεχνολογία για το μέλλον. Στο ΤΕΙ συχνά αναφερόμαστε ότι πρέπει να δείχνουμε σεβασμό στο παρελθόν, να δουλεύουμε σκληρά για το παρόν και να κάνουμε όνειρα και σχέδια για το μέλλον. Μετά την ομιλία στο TEDx πήγα στο Πανεπιστήμιο στην Οξφόρδη με σκοπό να παρουσιάσω μαζί με τον φίλο και συνάδελφο καθηγητή πολιτικής στην Σχολή της Τοσολογίας, John Coleman, την έρευνα κάνουμε μαζί, να παρουσιάσουμε αυτή την έρευνα. Με τον John συνεργαζόμαστε 6 χρόνια στις ελεύθερες ώρες μας για να κάνουμε την καλύτερη δυνατή ανάγνωση του δίσκου της Φεστού και παρακαλώ θυμηθείτε
ότι όταν διαβάζουμε και ακούμε κάτι, δεν σημαίνει αυτόματα ότι το καταλαβαίνουμε. Επιστήμονες είστε, να με πάρετε τις λέξεις με την κυριολεξία. Και μήπως είναι πιο εύκολο για μένα που δεν είναι Έλληνας. Διότι όταν σπούδασα έμαθα μία λέξη με αυτή την έννοια και το έμαθα. Ο Έλληνας λέει, ο native speaker λέει μία λέξη και lui δεν κάνω πράγματα. Είναι όμως ένα πολύ σημαντικό βήμα. Και όπως συχνά λέμε στην Κρήτη, θα ακούσουμε κάτι με όλες μας τις αισθήσεις, με την ακοή μας, αλλά και με την καρδιά μας. Το κύριο θέμα είναι η επικοινωνία και η συνεργασία. Γι' αυτό χάρηκα πολύ για τις εργασίες των παιδιών που είδα το πρωί. Ήταν πολύ εργασία και βασίζονται στη συνεργασία. Και αυτό που κάνουμε με τον συνάδελφο, αυτό το αποτέλεσμα θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας. Η αρχαιολογία, η επιγραφική, η γλωσσολογία και η φωνητική, όλοι αυτοί οι επιστημονικοί κλάδοι βοηθούν στη μελέτη και την προσεγγίση της μινωρικής γλώσσας. Προσωπικά, όταν πήρα την απόφαση να κάνω μια προσπάθεια για να διαβάζουμε το δίσκο της Φεστού πριν από 6 χρόνια, δεν φανταζόμουν ότι θα φτάνουμε σήμερα στο σημείο να μπορούν να πω με βεβαιότητα ότι έχουμε πλησιάσει το 90% του δίσκου. Και σε λίγο θα το ακούσουμε μαζί. Αυτό έγινε εφικτό με την πολύτιμη συνεργασία που είχα με τον καθηγητή John Coleman, καθώς και με την υποστήριξη του ΤΕΙ. Μία τέτοια σκέψη, ότι δηλαδή θα είμαστε σε θέση σήμερα να διαβάσουμε το κείμενο του δίσκου, θα ήταν στα όρια της φαντασίας όταν πρωτοήλθα στην Κρήτη πριν από 25 χρόνια. Αρχικά έφτασα εδώ για να μελετήσω από κοντά και όχι μόνο από τα βιβλία τη μηχαναϊκή γραμμική β' από την γνωσό και από την χαλιά τη κοινωνία και κοινωνία. Η μετάπειτα διατριβή μου στο καποδιστριακό είχε ως αντικείμενο τη μινωρική γλώσσα. Τώρα, μετά από αυτήν την διαδρομή, ασχολούμαι με τα λεγόμενα κριτικά ιερογλυφικά και το περιβόητο δίσκο της Φεστού. Όλες αυτές οι γραφές είναι συλλαβικές και ανήκουν χρονολογικά στην δεύτερη χιλιετία της εποχής του Χαρκούτη, της Κρήτης. Η Κρήτη ξεκινά με τη μυθολογία, αλλά με την κρίση της γραφής είμαστε σε θέση να διαβάζουμε την ιστορία της μινωρικής και μηχαναϊκής Κρήτης. Εδώ βλέπετε την λέξη Φεστός, Φεστός, γραμμένη στη συλλαβική μινωρική γραφή Α, 1500 π.Χ. και την λέξη κλειδί από το δίσκο της Φεστού, Οικουεκούρια, που και αυτή διαβάζεται σε μινωρική συλλαβική γραφή. Αυτό το μήνυμα που θέλω να δώσω είναι ότι όλοι μπορούμε να διαβάζουμε το δίσκο της Φεστού. Όσο πιο πολλά μυαλά θα έχουμε, πιο πιθανόν να βρούμε μία λύση. Αλλά δεν μπορούσα να είμαι εδώ και να μην μιλάω για την πόλη σας. Πρώτος, στο Ηράκλειο, γνωστός, ο Ηρακλειώτης Μήνος Καλοκαιρινός βρήκε συλλαβικές επιγραφές στην γνωστό πριν ο Απόλλωνας ανέσκαψε το ανάκτορο και βρήκε τα αρχεία των πινακίδων όπως και πριν την εποχή που οι Ιταλοί βρήκαν το δίσκο στις 3 Ιουλίου του 1908. Ξέρετε τι άλλο γίνεται στις 3 Ιουλίου? Η γιορτή του Άγιου Γιάκυνθου. Σε ένα μετάτο απάνω